και κύριοι, σας παρακαλούμε να παραμείνετε στις θέσεις σας με τη ζώνη συνταμένη μέχρι να σβήσει από την ένδειξη προσταθείτε και την προσωπική σας ασφάλεια θα πρέπει να έχετε τη ζώνη συνταμένη εφόσον κάθεστε, γιατί πάντοτε υπάρχει η πιθανότητα πρώτα να ταράξει κατά τη διάρκεια της πτήσης. Όταν σβήσει από την ένδειξη προσταθείτε, παρακαλούμε να ανοίγετε τα ντουλάπια με προσοχή για να μην πέσουν αντικείμενα. Θα θέλαμε επίσης να σας υπενθυμίσουμε ότι το κάθισμα απαγορεύεται καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης και αποτελεί εκδρομή ενεργεία. Ladies and gentlemen, please remain seated.